τις εθνικές εκλογές και το καταστατικό του εγκρίνεται από το Πρωτοδικείο. Η άποψή του και αυτό με το οποίο θα πρέπει να το κρίνουμε είναι με βάση την επίσημη άποψη που εκφράζουν τα επίσημα όργανα του, τα στελέχη του και αυτή θα είναι η επίσημη γραμμή του. Από εκεί και πέρα κάθε εγκληματική ενέργεια θα πρέπει σαφέστατα να καταδικαστεί και να αντιμετωπιστεί αστυνομικά και δικαστικά. Δεν μπορούμε να κρίνουμε ένα κόμμα, οποιοδήποτε κόμμα, με βάση κάποια περιοδικά, το παρελθόν κάποιων στελεχών, υπό την έννοια ότι μπορεί σαφέστατα κρίνουμε τον πολιτικό του λόγο και ο πολιτικός λόγος εκφράζεται. Και τι πράξη. Σαφέστατα και συμφωνώ μαζί σας ότι κάποιο κόμμα κρίνεται με βάση τον πολιτικό του λόγο. Ο οποίος πολιτικός λόγος, ο οποίος πολιτικός λόγος εκφράζεται από τα επίσημα όργανα του και από το καταστατικό του και από τα επίσημα έγγραφά του. Δεν εκφράζεται, όπως επίσης, το τι λέγεται στην παρούσα. Να ακούσουμε και τον κύριο Βαφαλούκα για να πάμε και στο επόμενο.